Τώρα με 95. Ναι, ναι. Τη μάνα τη θυμάσαι καθόλου? Σαν όμοιρο. Εγώ ήμουν 6 ετών πεταγμένα μου. Η Κατερίνα από το μεγαλύτερο παιδί 14 χρονών, 13-14 χρονών. Φαντάσου τώρα σε πενταμελή οικογένεια. Ένα κορίτσι 14 χρονών. Όσα για να προσφέρει. Αφού ήταν ο πόλεμος μας, γυμναστήκαμε 20 μέρες εδώ και πήγαμε για τη Μικρά Ασία. Πήγαμε στην Μήνη. Πώς ήσασταν? Όχι, στρατό το λόγο. Και πήγατε πρώτα πού φτάσατε? Στην Μικρά Ασία πρώτα, στη Σμύρνη πήγατε κατευθείαν? Στην Μήνη. Από εκεί μας διανύμανε σε διάφορα. Πώς το λέγανε το Εμείς λόγο σου τότε? πήγαμε. Ο λόγος λέγονταν ένατος και το Σύνταγμα το 7ο. Το 7ο Σύνταγμα είναι το λόγο. Ήταν τη δημιουργία. Έγινα και σαρπιχτής στο στρατό, λοχαγό από πίσω τον πόλεμο πάνω και στη μάτια πάνω. Γιατί βάραγα να προχωρήσουν ή να σταματήσουν. Για να πάμε μέσα στο μέτωπο έπρεπε να περάσουμε χιλιάδες χιλιόμετρα. Όχι χιλιάδες, να μην λέω αρκετά, αλλά πολύ δρόμο. Ναι. Και περνάγαμε από ένα χωριό, περνάγαμε 2-3 φορές για να κάνουμε εντύπωση ότι είμαι τα πολύ στρατό. Ήτανε, παιδί μου, είχαν τόσο πολύ άταχο στρατό για το αντάρτημα. Δεν μπορούσαμε εμείς να κάνουμε, γιατί εμείς προχωρούσαμε μπροστά και πίσω ήταν περισσότερη μάχη παρά μπροστά. Το όπλο ήταν η ζωή σου. Είναι η ζωή σου. Η παρηγοριά. Ένας πόλεμος που ακούν μπαμ. Και ποιος πέφτει γάμα, ποιος δεν πέφτει, δεν πέφτει. Εμάς το λόγο μας και διαλύθηκε μια φορά. Έγινε μάχη το βράδυ. Και σκοτωθήκανε 50-100. Πού να του βρεις? Το πρωί στο προσφυγητήριο παρουσιάσανε, αν ήταν 300 παρουσιάσανε 200. Κατάλαβατε. Οι άλλοι ξαφανίσανε. Τώρα, σκοτωμένοι ήταν, μάλλον τι ήταν, μπορούσαν να ξέρει. Από εσύ τι θέση είχες στο στρατό? Συνταγματάρχης. Αλλά μέσα τους δηλαδή πώς νιώθαν? Ήταν φοβισμένοι? Εντάξει, φοβισμένοι από το πόλεμο ήτανε. Θέλανε, ας πούμε, να προχωρήσουν, ας πούμε, να πολεμήσουν, να πάρουν κι άλλο εδάφη, ή θέλανε πιο πολύ, τους ένοιαζε να γυρίσουν πίσω? Μα είχε στρατιώτη, είχε 5 χρόνια να πάει σπίτι. Όχι, όλοι θέλανε να πάνε σπίτι. Γενικά, τι πιστεύατε, ότι θα λήξει ο πόλεμος με νικηφόρα, ας πούμε, ή πιστεύατε ότι είναι πιο... Εκείνοι που καταλαβαίνανε, όσοι καταλαβαίναμε, βέβαια τότε δεν έχουν τα μυαλά από εγώ τώρα. Ναι, καλά. Ναι, ήταν ότι καταστρεφόμενοι. Και φταίγανε και οι μεν και οι δε. Ναι. Κυβερνήσεις. Ναι. Συνολικά πόσους μήνες έκατσες? Εγώ. Περίπου, εντάξει, περίπου 1 χρόνο, 2 χρόνια. 3 χρόνια εκεί. 3 χρόνια συνέχεια. Πήγες μέχρι το Εσκή Σεχήρ. Ναι. Δηλαδή το πιο βαθύ σημείο που έφτασες ποιο ήταν? Την Άγκυρο. Μπήκες μέσα έξω από την Άγκυρο. Ναι, τα Μπουρογλού λέγονταν. Τα Μπουρογλού. Ναι, εκεί τραυματίστηκα. Για πες μου πώς τραυματίστηκες. Ήρθε μια μέρα, με βρήκε στο πόδι. Αφού είδα τα αίματα έκασα. Ήρθαν οι τραυματιοφόροι με Τι ένιωθες, πονούσες? Πονούσες ή δεν ένιωθες? Δεν καταλάβα τίποτα από εμένα. Ήρθαν οι τραυματιοφόροι, με δέσανε, με πάνε στο φορείο, με πήγανε με την συνόπισε. Ο αδερφός μου τραυματίστηκε 18. Και σκοτώθηκε αξιωματικός. Με τι βαθμό? Αντιπολοχώμενο. Σε ποιο σημείο ακριβώς, σε ποιο μέρος ακριβώς σκοτώθηκε? Του Τσαρντάπο. Ήρθε και πέθανε από Κράγκανε. Και πήγε ο παπάς μου τον βρήκε πεθαμένο και μόνο έκοψε μαλλιά που πάλι και τα φέρει. Γι' αυτό τον πεθάνε τον παπά. Παιδί ξεκίνησε σαν ίσου, μόνιρα ως πάνω το σακί σου.
για ξένη χώρα, ξένη πόλη, Δημήτρη του Παπά Αποστόλη. Τόση λαχτάρα να μισέψεις, με τη δουλειά σου να βιωτέψεις και απέ να πάρεις το βαπόρι για το χωριό που βάνει πλώρη. Θα ονειρεύω σου ποιος ξέρει, στο γυρισμό γλυκό σου τέρι, παιδιά και εγγόνια να σου κάνει, μα μόνο το όνειρο δεν φτάνει. Εκεί στην άχαρη την ξένη, είναι στα στήθια σου απλωμένη, τώρα ακόμα πιο πλατιά, μικρή πατρίδα μα γλυκιά. Ξάφνου ξεσπά πολέμου μπόρα, για την πατρίδα σου προχώρα και χώσε μέσα στο τσουβάλι όλα τα όνειρά σου πάλι. Για μια στιγμή δεν είπες όχι, με το τουφέκι και τη λόχη έζησε στέρνη στη σανή του Ελενόπουλου η φωνή. Δεν είχες κάνει ένα βήμα και έκοψες μόνος σου το νήμα, πίσω γυρνώντας για το χρέος, τόσο παιδί και τόσο ωραίος. Μ' αν πάει η άγουρη σου νιώτη, ό,τι μη μένε στρατιώτη, μη το θαρρείς πως πια δεν ζεις, σε έχει αναστήσει η πατρίς.